Φίλες και φίλοι, γεια σας και πάλι. Είναι το δεύτερο μέρος της εκπομπής με ένα εκτενές αφιέρωμα για το σιδηρόδρομο στην Ελλάδα. Δίνουμε αμέσως το λόγο στον πρόεδρο της Πανελληνίας Ομοσπονδίας Σιδηροδρομικών, τον κύριο Παρασκευόπουλο, να πούμε για το θέμα το τι θα υπήρχε αυτή τη στιγμή εάν η γέφυρα Ρίου-Αντιρίου είχε συμπεριλάβει και σιδηροδρομική σύνδεση από την Πελοπόννησο προς τη στερεά Ελλάδα. Κύριε Παρασκευόπουλο, έχει το λόγο. Εάν αυτό είχε συμβεί, σήμερα οι δυνατότητες του σιδηροδρόμου θα είχαν αλλάξει το χάρτη της χώρας. Γιατί θα ήταν υποχρεωμένοι μετά τη γέφυρα να ενώσουν την Ιγουμενίτσα με την Κοζάνη, δημιουργώντας ένα πραγματικά δίκτυο και όχι μόνο μία γραμμή που υπάρχει σήμερα, και φυσικά να επεκτείνουν και τη γραμμή έως την Καλαμάτα. Αυτό θα σήμαινε ότι θα έχουμε ένα σύγχρονο σιδηροδρομικό δίκτυο, το οποίο να είναι στις απαιτήσεις της σημερινής κατάστασης, και να το πω και εγώ έτσι στη γλώσσα των άλλων, της αγοράς. Γιατί τα πάντα τα καθορίζουν οι αγορές σήμερα. Αλλά σήμερα, έτσι όπως το καθορίζουν οι αγορές, κοιτάζουν μόνο την εμπορευματική δραστηριότητα, τον άνθρωπο, τον έχουν παραπεταμένο. Εάν είχε γίνει λοιπόν αυτό, θα ήταν και από τις δύο πλευρές ωφελημένος και ο σιδηρόδρομος και η ελληνική κοινωνία, γιατί θα εξυπηρετούνταν και οι επιβάτες και τα εμπορεύματα. Σήμερα επιχειρούν, επειδή οι ανάγκες των αγορών φέρνουν τον Πειραιά ως νότια πύλη της Ευρώπης, φέρνουν οι ανάγκες να υπάρχει ένας άξονας ο οποίος να μπορεί να μεταφέρει τα εμπορεύματα στην κεντρική Ευρώπη. Και τίποτα άλλο. Αυτό είναι το πρώτο του μέλημα. Και αφού σήμερα ήλθε αυτή η ανάγκη και η ανάγκη της αγοράς να κάνει πύλη τη χώρα μας, που θα μπορούσε ο σιδηρόδρομος να προσφέρει πάρα πολλά στην ανάπτυξη της χώρας, έρχονται σήμερα να το πουλήσουν. Ή, όπως είπε και ο κύριος Αναγνωσόπουλος, που εγώ δεν συμφωνώ μαζί του, ουσιαστικά αυτό το εμπορευματικό έργο, το οποίο θα έδινε μεγάλη ανάπτυξη στη χώρα, γιατί μιλάμε για μαμούθ μετακινήσεις και εμπορευματικό έργο, θα έρθουν να το πάρουν κάποιοι άλλοι. Κλείνοντας ουσιαστικά την Τρενοσέ ή υποβαθμίζοντας την Τρενοσέ να κάνει μόνο επενδύσεις στην ανατολική περιοχή, στην ανατολική Ελλάδα, ας το πούμε, και καθόλου στη δυτική, συνδέεται με αυτά που λέμε. Κοιτάξτε, δεν είναι πολιτική ΤΟΣΕ. Αυτό είναι πολιτική της εκάστοτε κυβέρνησης. Αφήστε τώρα, ο ΟΣΕ είναι διαχρονικά μια εταιρεία. Ναι. Αλλά υπόκειται πάντα σε εντολές της κυβέρνησης. Οι κυβερνήσεις το καθορίζουν αυτό, δεν το καθορίζει ο ΟΣΕ. Άρα λοιπόν δεν ήταν τυχαίο ότι πήγαν ανατολική Ελλάδα και κεντρική και καθόλου δυτική. Κοιτάξτε, να σας πω ένα παράδειγμα. Ναι. Θα το φέρω σαν τη διαστολή. Ναι. Έχουμε ένα λιμάνι της Αλεξανδρούπολης. Από τότε που απελευθερωθήκαμε από τους Τούρκους, το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης αποτελεί κομβικότατο σημείο για όλα τα εμπορεύματα τα οποία μπορούν πάρα πολύ εύκολα να παρακάψουν το Βόσπορο. Που ξέρετε τι σημαίνει αυτό και σαν εθνική σημασία για τη χώρα, αλλά και σαν οικονομίας για τη χώρα. Ναι. Το λιμάνι λοιπόν της Αλεξανδρούπολης δεν έχει σύνδεση με το σιδηρόδρομο, είναι εγκαταλελειμμένο και ίσως εμπορευματικά, εάν εξυπηρετεί από το. Πόση απόσταση απέχει το ένα από το άλλο? Υπάρχει σύνδεση. Ναι. Πεπαλαιωμένη. Αντί λοιπόν αυτό το κομμάτι να είναι ένα σύγχρονο λιμάνι, καταρχάς σαν λιμάνι, να μπορεί να δέχεται όγκο εμπορευμάτων και να μπορεί να συνδέεται μέσω της Βουλγαρίας με την Ευρώπη, που είναι πάρα πολύ κοντά, με ηλεκτροκίνηση, με ένα τέλειο δίκτυο, και να μην αναγκάζονται όλοι όσοι υποχρεούνται να περάσουν τα στενά Βοσπόρου, δίνοντας στρατηγική σημασία στους γείτονές μας. Όχι γεωπολιτική σημασία, όχι μόνο οικονομική και γεωπολιτική σημασία. Εμείς σήμερα έχουμε εγκαταλείψει όχι μόνο το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης, έχουμε εγκαταλείψει και όλη τη Βόρεια Ελλάδα σιδηροδρομικά. Εγκαταλελειμμένη. Που θα μπορούσε να φέρει χρήματα στη χώρα. Πάνω σε αυτό να συζητήσουμε, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Για αυτές τις υποδομές βεβαίως. Και ότι άλλο ότι αυτή τη στιγμή. Το άλλο Φερρυπίν, παλιότερα υπήρχε μια σκέψη, συγγνώμη να προσθέσω στη συζήτηση, για το θέμα Βόλου Λατάκιας. Αυτό συζητήσουμε και αυτό. Φανταστείτε αυτή τη στιγμή ένα δίκτυο 480 χιλιόμετρων, όπως πήλες το είπε. Εντάξει, δεν κατάλαβα που διαφωνεί ο πρόεδρος, αλλά δεν είναι. Στο ότι δεν θα πουληθούν οι εταιρείες. Εντάξει. Αυτό είναι πρόβλεψη. Φανταστείτε, συμφωνώντας με εγώ, φανταστείτε ότι αυτή τη στιγμή, για να καταλάβετε που είναι ο σιδηρόδρομος, όταν μπήκαμε εμείς οι τεχνίτες πριν από 25-26 χρόνια, οι τεχνίτες που ασχολούνταν με το τροχαίο υλικό ήταν πάνω από 2.500. Σήμερα είμαστε 460 και μόλις πάρουν σύνταξη επόμενοι, δηλαδή του χρόνου τέτοια εποχή αν υπάρχουν, θα είμαστε 390. Δεν υπάρχουν απογευματινές βάρδιες. Τα εργοστάσια υπολειτουργούν. Πρόσληψη τεχνητών έχει να γίνει από το 1989.
Βεβαίως, 26 χρόνια, 25 χρόνια. Οι νεότεροι είναι 50 χρονών και φεύγουν. Διακοπή λίγο. Αυτό το φαινόμενο δεν είναι μόνο στους τεχνίτες. Όχι, εγώ μιλάω για όλους τους σιδηροδρομικούς. Είναι σε ολόκληρο το σιδηρόδρομο. Βεβαίως. Το 2010, κύριε Πετράκο, για να ακούτε, η Price Waterhouse, αυτή η πάνσοφη, έκαναν ένα σχεδιασμό και είπαν για να λειτουργήσει ο σιδηρόδρομος θέλει 3.700 άτομα, όλες οι εταιρείες μαζί. 3.700 άτομα. Δεν μπορεί με παρακάτω. Αυτά πρέπει να μείνουν. Όσοι είναι παραπάνω τους διώξαμε με μετατάξεις. Μείνανε 3.700. Σήμερα απαξιώνεται τόσο πολύ και είναι 2.700. 30% κάτω. Καταλαβαίνετε ότι δεν μπορεί να γίνει καμία εργασία. Απαξιώνεται όλος ο σιδηρόδρομος. Όχι μόνο οι τεχνίτες. Χάνεται περιουσία. Και οι μεταφορές και οι υποδομές απαξιώνονται παντελώς. Βεβαίως. Χάνεται τεχνογνωσία, αλλά το κυριότερο. Φανταστείτε ότι το δίκτυο της Βορείου Ελλάδος κλείσανε μηχανοστάσια. Αυτή τη στιγμή το μηχανοστάσιο της Αλεξανδρούπολης, που είναι μηχανοστάσιο που είναι αφετηρία δρομολογίων προς τα σύνορα, αλλά και εμπορικών, κλείσαν το εργοστάσιο της Ζάχαρης και δρομολογίων προς Θεσσαλονίκη, δεν έχει προϊστάμενο. Έχει κλείσει, συνταξιοδοτήθηκε ο μηχανικός που ήταν εκεί και έχει κλείσει. Δεν έχει προσωπικό. Το μηχανοστάσιο Λιανοκλαδίου έκλεισε. Σε ορεινό όγκο μεταξύ δύο βουνών, δεν ήταν τυχαίο που υπήρχε. Έκλεισε. Θέλω να σας πω ότι 480 χιλιόμετρα υποδομής που θα έπρεπε να είναι το πρώτο να διατηρηθούν στη Βόρεια Ελλάδα για στρατηγικούς και για εθνικούς λόγους, είναι εγκατελειμμένα. Θέλανε να βγούμε από τη χώρα, εγώ δεν κάνω αντιπολίτευση, είμαι τεχνικός. Θέλανε να βγούμε από τη χώρα με δύο άξονες. Ένα προς Ιδωμένη και ένα προς Προμαχώνα, κύριε Φασούλα. Έτσι δεν είναι? Για το εμπορικό, να μπορείς να μπεις και μέσω Βουλγαρίας. Ακόμα η ηλεκτροκίνηση εκείνη δεν έχει γίνει. Προχθές ο κύριος Χρυσοχοίδης είπε ότι κάτι θα γίνει. Τάξε πατερανθάματα, τώρα φεύγουν. Θέλω να σας πω, τροχαίο υλικό θα απαξιωθεί. Για ποιο λόγο? Διότι όταν το 2010, πριν τις μετατάξεις, και ενώ είχαμε μειωθεί από τις 36 αντετράνς δέλτα ήτα διζελοελεκτράμαξες καινούριου τύπου, κυκλοφορούσαν οι 31 και άλλες μέναν είτε για γενική επισκευή είτε από τρακαρίσματα, τα οποία επισκεύαζε η Ρίσου εν παρόδο. Εδώ το προσωπικό, κανένα δεν στείλαμε έξω. Από τις 36 μηχανές κυκλοφορούσαν 32. Δηλαδή είχαμε μια διαθεσιμότητα τροχαίου υλικού πάνω από 85%. Σήμερα είμαστε κάτω από το 50%. Και πώς να μην είσαι κάτω από το 50% όταν το μηχανοστάσιο Θεσσαλονίκης έχει 50 άτομα και δεν έχει απογευματινή βάρδια. Δηλαδή είμαστε σε αθλία κατάσταση. Απλώς με το φιλότιμο των εργαζομένων και επειδή από πείσμα. Φανταστείτε ότι οι εκτροχιάσεις που γίνονται, τα συμβάντα που γίνονται, ο κόσμος πάει απλήρωτος. Οι νόμοι λένε 20 ώρες υπερορία το μήνα. Των 3 ευρώ και των 4 είναι 20 ώρες. Αν τις συμπληρώσεις δεν πληρώνονται. Σήμερα πήγανε και βγάλανε ένα διζελάκι, χωρίς και χρωστάμε σε όλο τον κόσμο λεφτά. Είπαν ότι πριν τα Χριστούγεννα, για να είμαι δίκαιος, θα τα πληρώσω. Παρανομώντας. Όταν έπεσε η μηχανή στο Λιανοκλάδι, μας λέγανε ότι δεν μπορεί να γίνει τίποτα. Να φέρουμε ξένους, να φέρουμε γερανούς από Βουλγαρία. 10 ανθρώποι ασχολήθηκαν και πήγαμε και το βγάλαμε. Με κόστος, ενώ εκείνοι που θα ερχόντουσαν να το βγάζανε, και ένα παρόμοιο ατύχημα στη Γένοβα κόστισε πάνω από 2 εκατομμύρια ευρώ, το δικό μας κόστος μαζί με τους πληρωμή των εργαζομένων ήταν 64.000 ευρώ και τις μηχανές. Και η μηχανή ανέβηκε και η μηχανή κυκλοφορεί. Θα βάλω ένα στοιχείο. Όχι επισκευάστηκε αυτό και κυκλοφορεί. Θα βάλω ένα στοιχείο για να δείτε και να δουν και οι ακροατές που πάει η δουλειά. Πάει ο κύριος Διασκόπουλος, ο διευθύνων σύμβουλος της Τρενοσέ, και εγώ θεωρώ καλά έκανε, και κάνει μια συμφωνία με την Κόσκο ως προνομιακός μεταφορέας της Κόσκο. Με δυνατότητα να μπορεί να του δίνει η Κόσκο να μεταφέρει 19 τρένα την εβδομάδα για την Ευρώπη. Ξέρετε ότι δεν μπορεί να κάνει ούτε τα 3 τα οποία έχει αυτή τη στιγμή την εβδομάδα, γιατί δεν έχει μηχανοδηγούς. Και σε λίγο για να κάνει τα 3 θα πρέπει να κόβει τα επιβατικά. Βεβαίως. Και λες το αυτονόητο στις κυβερνήσεις. Ρε παιδιά, δώστε μας να προσλάβουμε χωρίς να αυξήσουμε τη μισθοδοσία, γιατί αυτά τα λεφτά τα πληρώνουμε σε δευτερεύουσες. Και λέει όχι. Τι εννοεί? Δηλαδή δεν πάνε να το κλείσουν το μαγαζί, δεν είναι μελέτη δηλαδή να το καταλάβουν. Ας το καταλάβουν όλοι. Και αυτό είναι ένα παράδειγμα που γίνεται παντού. Γίνεται στα νέα συστήματα, σηματοδότηση, ηλεκτροκίνηση. Εδώ μιλάμε για πολλά λεφτά
αυτά τα συστήματα, τα οποία όταν βαίνουν ανεξέλεκτα στα χέρια του καθενός, ο οποίος ό,τι θέλει μπορεί να σου πουλήσει, χωρίς να έχει έλεγχο, γιατί δεν έχουμε κόσμο, γιατί ζητάμε να πάρουμε 2 ηλεκτρονικούς και 5 ηλεκτρολόγους και δεν μπορούμε να πάρουμε. Και το ζητάνε και οι ίδιες οι εταιρείες, δεν το ζητάμε μόνο εμείς. Και έχει το Μητσοτάκη και λέει πρέπει να πωλήσει τόσο, λέει γιατί έχω υποχρέωση, έχω υπογράψει. Εντάξει. Εγώ θέλω ακριβώς για το προσωπικό να πω το εξής. Όταν άρχισε η Νικολάς Επολής πριν μερικά χρόνια, λέγανε ότι είναι υπεράθυμο κτλ. Εντάξει, δεν υπάρχει εμβολία σε ορισμένες διοικητικές υπηρεσίες. Και αυτό είναι λόγω ρουσφετιών κτλ. Λοιπόν, όμως, εγώ θα σας πω, εμείς είχαμε κάνει στο Σύλλογο Φίλων Σιδηροδρόμου, πήραμε και αντιγράψαμε στατιστικές. Και η στατιστική τα λέει όλα. Λοιπόν, οι γερμανικοί σιδηρόδρομοι, οι οποίοι είναι απείρως πιο αυτοματοποιημένοι και εξυγχρονισμένοι από τους ελληνικό, είχε ανά χιλιόμετρο γραμμής πάνω από το 60% περισσότερους υπαλλήλους από ό,τι είχε τότε ο ελληνικός σιδηρόδρομος, ο οποίος δεν ήταν έτσι εξυγχρονισμένος. Όταν λοιπόν απέλυσαν και ακόμα, καταλαβαίνετε, όταν λέγαμε αυτή τη στατιστική, κανείς δεν το έλαβε υπόψη. Λοιπόν, το δεύτερο. Εκεί ήθελα να πάω, να σταματήσω να σας πω. Σύμφωνα με τον ομότιμο καθηγητή, τον κύριο Σαριάννη, ο οποίος ξέρει απ' έξω αυτά. Βέβαια η μελέτη του είχε γίνει το 1990 κτλ. Αλλά η σχετικά στοιχεία αναφέρει ότι η αναλογία αριθμού εργαζομένων στις πάγιες εγκαταστάσεις με το μήκος της γραμμής είναι για το Βέλγιο και τη Γερμανία 10 ως 17 άτομα ανά χιλιόμετρο γραμμής και στην Ελλάδα ήταν 4,89. Και τώρα είναι ένα. Και τώρα είναι πολύ λιγότερο. Άρα λοιπόν. Καταλαβαίνετε. Ναι, συμφωνώ. Μπορεί και λίγο να είναι λιγότερο από το ένα σε λίγο. Δεν ξέρω πώς να πάει. Για το να λέμε λόγια εντάξει. Όταν όμως λες τη στατιστική, τελείωσε. Η στατιστική το αποδεικνύει. Ακριβώς. Διότι η γερμανική είναι απείρως πιο αυτοματοποιημένη και εξυγχρονισμένη. Λοιπόν, έχουν ανάγκη δηλαδή λιγότερους ανά χιλιόμετρο γραμμής. Εμείς έχουμε περισσότερο. Είμαστε δηλαδή, στηριζόμαστε ακόμα περισσότερο στον άνθρωπο. Λοιπόν, παρόλα αυτά, εμείς είχαμε λιγότερους και τώρα έχουμε ακόμα λιγότερους. Και το άλλο που ήθελα να πω, συγγνώμη και θα το είναι επειδή είπαμε πριν, είναι πολύ βασική και αυτό είναι απαράδεκτο ότι η γραμμή της Οικουμενίτσας φτιάξαν την οδική Εγνατία. Έπρεπε να προτάξουν τη σιδηροδρομική. Η σιδηροδρομική Εγνατία θα διευκόλυνε την απεξάρτηση της χώρας από τους βόρειους γείτονες. Θα μπαίνανε, ξέρετε, είναι τα πλοία, τα λεγόμενα ρο-ρο, ράρα είναι, συγγνώμη, ναι, ρο-ρο είναι για τα αυτοκίνητα και είναι το ράρα. Λοιπόν, τα ράρα μπαίνει μέσα και βγαίνει στον Πρίντιζι και δεν σε εμποδίζει κανείς. Η Ελβετία αυτή τη στιγμή, πολύ σωστά μετά από δημοψήφισμα, απαγόρευσε να περνάνε από μέσα νταλίκες. Είναι υποχρεωμένες να ανεβαίνουν σε πλατφόρμες. Αυτό σημαίνει ότι εμείς στις εξαγωγές μας, ακόμη και εξ αυτού του λόγου, επιβαρυνόμαστε στις ήδη προβληματικές. Εάν είχαμε τρένο, που κανείς δεν κόβει το τρένο, κανείς δεν αρνείται να περάσουν βαγόνια περισσότερα, θα καταλαβαίνετε τι μεγάλο όφελος για τις εξαγωγές μας, που σημαίνει για την εθνική οικονομία, ακόμα και για το τι χρήματα έχουμε και κόβουμε τώρα συντάξεις κτλ. Αν είχαμε ένα έσοδο μεγαλύτερο, δεν θα πω τα κόμματα. Ναι, αυτό θέλω να πω ότι είναι η Εγνατία ισοδρομική. Είναι άκρως απαραίτητη. Κι όμως. Τίποτα. Είναι έτοιμοι μελέτες, οι οποίες αρχίζουν το 1992. Όχι, προσέξτε, ως έκανε αίτηση να αρχίσει η χρηματοδότησή τους από φέτος και το Υπουργείο αρνήθηκε τη χρηματοδότηση αυτού του απαραίτητου. Το έργο λέει δεν είναι επιλέξιμο. Για πάτη στα αυτή. Και γίνει η γέφυρα του Ρέτελη όμως δεν μπορούσα να το βγει. Όχι, γιατί πάει το αποκαλυπτικό στοιχείο που έδωσε ο κύριος Παρασκευόπουλος σε σχέση με την συμφωνία Τρενοσέ Κόσκο και την αδυναμία του ΟΣΕΝ, της Τρενοσέ να υλοποιήσει τη σχετική συμφωνία, τα λέει όλα. Δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα άλλο. Τα λέει όλα. Δηλαδή, στο χωριό μου το λένε αυτό ακριβή στα πίτουρα και φτηνή στα αλεύρι. Αυτή είναι όλη η ιστορία. Διώξαμε τους ανθρώπους, δήθεν ότι οι άνθρωποι μας δημιουργούν ελλείμματα, οι εργαζόμενοι δημιουργούν ελλείμματα και αδυνατεί αυτή τη στιγμή να κάνει ένα στοιχειώδες αναπτυξιακό πρόγραμμα. Αυτή είναι η κατάσταση. Άρα λοιπόν η απαξίωση του σιδηροδρόμου πρέπει να σταματήσει. Ο σιδηρόδρομος, έστω και εδώ που έχουν φτάσει τα πράγματα, έχει δυνατότητες
ανάταξης του, δύσκολα, θέλει προσπάθεια, αλλά πάνω απ' όλα θέλει πολιτική βούληση. Μια διαφορετική πολιτική η οποία να θέτει το ζήτημα του σιδηροδρόμου και των μέσων σταθερής τροχιάς σε προτεραιότητα, σε αντιδιαστολή με τις οδικές μεταφορές. Διότι, όπως πολύ σωστά υπόθηκε, ο σιδηρόδρομος και γενικότερα τα μέσα σταθερής τροχιάς είναι πιο φτηνά, πιο οικολογικά, πιο ασφαλή. Άρα λοιπόν είναι συμφέρον και έχουν μεγάλα αναπτυξιακά αποτελέσματα. Εσείς επεξεργάζεστε αυτή τη στιγμή στο ΣΥΡΙΖΑ εμείς το πρόγραμμα σιδηρόδρομο, για μας μερικά έτσι, το σιδηρόδρομο, όπως καταλαβαίνετε, θέτουμε ότι ο σιδηρόδρομος για μας αποτελεί προτεραιότητα η ανάπτυξη του. Καταλαβαίνετε ακριβώς. Όλα αυτά είναι συνάρτηση βέβαια μιας παραγωγικής ανάταξης της χώρας. Έτσι. Λοιπόν, αλλά επαναλαμβάνω ότι εμείς θέτουμε τα ζητήματα και θα στηριχτούμε στο ανθρώπινο δυναμικό. Πρώτη μας δουλειά θα σταματήσει αυτή η πολυδιάσπαση, ένας ενιαίος δημόσιος ΟΣΕ, γιατί υπάρχει, χωρίς να σημαίνει ότι γίνονται αμέσως τα προβλήματα, αλλά αποτελεί αναγκαία συνθήκη να συνενωθεί ο ΟΣΕ, να σταματήσει η ιδιωτικοποίησή του και να αναπτυχθούν εκείνες οι γραμμές οι οποίες ήδη και οι μελέτες οι οποίες έχουν ξεκινήσει, να εργαστούμε έτσι ώστε στα πλαίσια των δυτικοευρωπαϊκών δικτύων να βάλουμε στη χρηματοδότηση έργα σιδηροδρομικά προτεραιότητας, για τα σιδηροδρομικά είναι και έργα οικολογικής προστασίας, είναι έργα ενεργειακής εξοικονόμησης που τώρα η Ευρώπη το θέτει σε προτεραιότητα. Άρα λοιπόν υπάρχουν δυνατότητες, μια κυβέρνηση αν θέλει να εργαστεί με μια διαφορετική πολιτική και δεν υπηρετεί συμφέροντα, να ανατάξει, να στηρίξει, να ανατάξει το σιδηρόδρομο. Επαναλαμβάνω, άμεσο ζήτημα είναι η ακύρωση των προωθούμενων ιδιωτικοποίησεων και της πολυδιάσπασης του. Το σχεδόν νεκρό δίκτυο της Πελοποννήσου, υπάρχει κάτι που εσείς προβλέπετε με την ανατροπή αυτής της γελίας κατάστασης που ζούμε, της απερίδρασης? Είχαμε κάνει και ένα συνέδριο το 2000. Διότι εδώ θέλω να πω και κάτι, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Ναι. Έχουν υπολογιστεί, να με διαψεύσει ο Πρόεδρος ή όχι οτιδήποτε, ότι για τη νέα γραμμή που είχε γίνει από την Αθήνα, την Κόρινθο, την Τρίπολη, την Καλαμάτα, είχαν ξοδευτεί 70 εκατομμύρια ευρώ, κάπου εκεί. Βεβαίως. Αυτό μετά από κάποιους μήνες. Είναι νεκρή. Πριν τελειώσει η ανακατασκευή. Για να επανέλθω κύριε Πατράκο μου, δεν είναι μόνο πολιτική, είναι και φθορές, είναι και όλα τα σχετικά. Δηλαδή νέα κεφάλαια. Τώρα πώς το λέμε, ανοίγεται ανοιχτές πόρτες. Ναι, το ξέρω. Έχω κάνει κάτι επανάληψη, ερωτήσεις γύρω από αυτά τα ζητήματα. Έχω ζητήσει και κοινοβουλευτικό για όλα αυτά, μέτρα κλπ. Πάνω απ' όλα θέλω να σας πω τη διαφορά της αντίληψης. Εμείς το 2009 κάναμε στην Καλαμάτα, σαν συνασπισμός τότε, ένα συνέδριο. Το ξέρω. Λοιπόν, ένα συνέδριο με τη συμμετοχή και της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Σιδηροδρομικών και του Συλλόγου Φίλων του Σιδηροδρόμου και ο Μακαρίτης, ο νομικός σύμβουλος, ας πούμε, της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας, ο Δήμος, ο Τσαχνιάς, ο φίλος μου, ήταν εκεί. Κάναμε ένα συνέδριο το οποίο είπαμε τα εξής πράγματα και νομίζω εξακολουθούν να ισχύουν. Αυτό το οποίο χρειαζόταν, υπήρχε μια διαφορετική πολιτική. Πρώτον, να προχωρήσει στην κανονικοποίηση της γραμμής Κορίνθου Ναυτιλίου και στην ηλεκτροκίνηση του, ώστε να γίνει για κανονικό εύρος και ηλεκτροκίνητος προαστιακός. Δεύτερον, να προχωρήσουν οι μελέτες για την κανονικοποίηση της γραμμής από Πάτρα, Πύργο και Παρισία, Ζευγολατιό, και στη γραμμή από το Άργος μέχρι την Καλαμάτα, εκεί να μείνει μετρική γραμμή. Δηλαδή ήταν μια λύση, δεν λέγαμε πράγματα ασυνάρτητα, γιατί αν λέγαμε να γίνει και αυτή κανονικού εύρους, χρειαζόταν ο προϋπολογισμός της χώρας. Έτσι, για να είμαστε ακριβείς. Είπαμε λοιπόν αυτή η γραμμή έτσι όπως είναι, μπορεί με κατάλληλα βαγόνια να έχει ταχύτητα η οποία να είναι ανταγωνιστική. Αν κάνεις αυτές τις κινήσεις που μπορούσαν τότε να ενταχθούν στα ζητήματα, ανταυτού προτίμησε
να το κλείσει η κυβέρνηση. Αυτή τη στιγμή αγωνιζόμαστε τουλάχιστον να λειτουργήσουν προαστιακά δρομολόγια. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν χωριά στη Μεσσηνία τα οποία δεν έχουν συγκοινωνία. Γιατί το κτέλ παλιά σε αυτά τα χωριά δεν πήγαινε. Και τώρα βάζει ένα δρομολόγιο το πρωί και τελειώνει η ιστορία. Και δεν υπάρχει. Η Χράνη, παράδειγμα. Και όχι μόνο η Χράνη, λέω για μέσα τη Μεσσηνία, για η Βαλήρα, το Διαβολίτσι, το Δόριο, το Κοπανάκι. Δηλαδή, μιλάμε το Ματρίς πρωτεύουσες Καποδιστριακών, πρώην Καποδιστριακών Δήμων. Δηλαδή δεν μιλάμε για κέντρα, οικονομικά κέντρα τα οποία δεν έχουν συγκοινωνία. Ένας προαστιακό δρομολόγιο μπορούσε να κάνει όπως μπορούσε, και το είχα πει στον πρόεδρο του ΟΣΕ. Οφείλε, εδώ η Πελοπόννησος, όπως ξέρετε, έχει ένα πολύ πλούσιο, έτσι, και όμορφο τοπίο, το οποίο ξέρει ο κύριος Φασουλάς ότι υπάρχουν στον κόσμο, και οι υπόλοιποι κύριοι το γνωρίζουν, υπάρχουν στον κόσμο εκατομμύρια άνθρωποι οι οποίοι τους αρέσει ο σιδηροδρομικός τουρισμός. Αλλά αυτό όχι να γινόταν με τη διάθεση του Συλλόγου Φίλου του Σιδηροδρόμου, να ήταν πολιτική της Τρένοσέ, συγκεκριμένη πολιτική που θα της έδινε έσοδα. Λοιπόν, το οποίο να διαφήμιζε, του είπα φτιάξε στο ίντερνετ, οι άνθρωποι αυτοί μπαίνουν στο ίντερνετ, είναι επιστήμονες, αυτοί που έχουν υψηλό μορφωτικό επίπεδο που έχουν, τους αρέσει, μπορεί να το βρουν. Δέστε τα τοπία της Πελοποννήσου, τι θα δούνε, να πάρεις και αυτά να σου χρηματοδοτούν το προαστιακό, αυτά θα βγάζανε κερδός, και επομένως σε μια ενιαία πολιτική, αν είχες ένα ταμιακό έλλειμμα από ένα δρομολόγιο, θα το κάλυπτες από εκεί. Αν δηλαδή κάνεις συνδυασμένες κινήσεις, μπορείς και σήμερα με αυτή τη δύσκολη οικονομική κατάσταση που είναι η χώρα να βοηθήσεις. ΣΥΡΙΖΑ, επειδή είναι στα πρόθυρα της εξουσίας, έτσι το πιστεύω εγώ, ότι αυτά θα τα υλοποιήσει, βεβαίως ο λαός, αλλά θα έχει πρόγραμμα συγκεκριμένο, διότι ξέρετε πολλές φορές οι προθέσεις είναι αγαθές, αλλά κάπως κοντάφτουν στον δρόμο. Να σας πούμε, να πω κάτι εν κατακλείδη, να πάρετε το λόγο όλοι για να κλείσει η εκπομπή για τώρα. Παρακαλώ, να αρχίσουμε από εδώ. Πριν αρχίσουμε, γιατί όλοι το πιο εύκολο να πούμε. Από δεξιά προς αριστερά. Δεν υπάρχουν λεφτά. Πελοπόννησος. Το πιο εύκολο είναι να πούμε δεν υπάρχουν λεφτά. Να μας πει κάποιος αυτή τη στιγμή μας ακούει με τι λεφτά θα γίνουν όλα αυτά. Γιατί δεν ξέρω εγώ οικονομικές μελέτες, είναι πράγματι πολλά τα λεφτά. Αυτή τη στιγμή εγώ έχω να σας πω το εξής. Δεν υπάρχει ούτε ένα τρένο να περνάει μια φορά τη βδομάδα για να καταλάβουν οι άλλοι ότι δεν πρέπει να εγκαταλειφθεί το δίκτυο. Ένα φύλακα που είχαμε και να μην κλέβονται οι υποδομές. Ένα τρένο να κυκλοφορεί. Αυτή τη στιγμή, αν ένας επιβάτης αν ξεκινήσει έτσι όπως είμαστε, να πάει Ναύπλιο Αθήνα με το τρένο, με μετεπιβίβαση στην Κόρινθο, θα έρθει στην Ομόνια πιο γρήγορα από ό,τι θα πάει με το κτέλ κατά 10 λεπτά. Μάλιστα. Άρα λοιπόν. Και κόστος. Για κόστος συζητάμε, αλλά σίγουρα πιο γρήγορα, εγώ νομίζω με λιγότερα κόμματα. Γιατί αυτή τη στιγμή που είναι η γραμμή περνάει, έχουμε μια γραμμή η οποία είναι παγκόσμια πρωτοτυπία. Πάτρα Πύργος. Περνάει από τόσα χωριά μέσα, αφού είστε όλη Πελοποννήσι. Που το κτέλ θέλει μία ώρα παραπάνω για να περάσει. Εμείς την έχουμε και δίπλα γίνονται λαϊκές. Και την έχουμε και δεν περνάει τίποτα. Άμεσα μπορούν να μπουν αυτά. Για να μπουν αυτά, δεν πρέπει να έχουμε εγκαταλείψει το τροχαίο υλικό με θέμα των πολιτικών. Αποφάσισε η Τρένοσέ και λέει: εγώ δεν το θέλω. Πριν από 5 χρόνια. Εσείς αν αφήσετε το αυτοκίνητό σας για 5 χρόνια ακίνητο, θα πάτε να το πάρετε να πάρει μπροστά, ή στα 30 χιλιόμετρα αρχίζουν οι διαρροές μόλις στελείς ρεύματος, νερού και διαφόρων υγρών. Θέλω να σας πω το εξής. Υπάρχει μηχανοστάσιο, κύριε Αναγνωστό. Υπάρχει μηχανοστάσιο. Μπορεί με 4 ανθρώπους ακόμη να μπορεί εγώ θεωρώ λοιπόν το έργο του. Μπορεί, υπάρχει μηχανοστάσιο και υπάρχει και τόρνος. Για να τελειώνω, σας λέω λοιπόν ότι αυτή τη στιγμή, πριν κάνουμε τα μεγάλα έργα που θα κάνουμε κανένα 20 χρόνια να γίνει οποιοδήποτε να είναι κυβέρνηση για λεφτά, ας λειτουργήσουμε αυτά που έχουμε. Πριν όμως, ας φτιάξουμε το τροχαίο υλικό, το οποίο το εγκαταλείψαμε. Το μετρικό τροχαίο υλικό, εγώ μιλώ για το τροχαίο υλικό, είναι πανάκριβο. Θέλει ειδική παραγγελία. Τι ποσοστό είναι πλέον BLR που λέμε? Δεν είναι τίποτα BLR, αρκεί να φτιαχτεί. Σε 2 χρόνια, αν πάμε έτσι, θα είναι για scrap όλο. Γιατί είναι ακίνητο από το 2010. Πλά είναι τα πράγματα. Όχι η λήψη συντήρηση. Τι να κάνει, τι συντήρηση όταν δεν κυκλοφορεί. Δεύτερον, προσωπικό, άμεσες προσλήψεις. Δεν ξέρω ποιος θα έρθει να πιέζουν και οι βουλευτές και τώρα, όσο είναι αυτή η κυβέρνηση. Άμεσες προσλήψεις. Ναι.
Χάνεται τεχνογνωσία. Τα βαγόνια της Πελοποννήσου, όποιος δει ελληνικά επίκαιρα, τα πετάξαν οι Γερμανοί φεύγοντας στον Ισθμό. Αυτό το τροχαίο υλικό φτιάχτηκε από Έλληνες σιδηροδρομικούς σε ποσοστό 70% χωρίς ανταλλακτικά. Το εργοστάσιο Πειραιώς μπορούσε να κάνει χιτά κυβότια και διζελοκινητήρες. Είχε φτιάξει και ατμάμαξα ελληνικής κατασκευής. Εμείς έχουμε διαπίστευση από τους Αμερικάνους, μπορούμε να φτιάξουμε ολόκληρη διζελομηχανή. Και ο κόσμος τον αφήνουμε και φεύγει. Προσλήψεις, νέα προϊόντα. Εγώ δεν είμαι σίγουρος ότι τα εκδρομικά τρένα, δεν έχω τέτοιες μελέτες, μπορούν να χρηματοδοτήσουν. Για να υπάρξει εκδρομικό τρένο πρέπει να λειτουργούν οι υποδομές. Και όχι να είναι τα χορτάρια μέχρι εδώ και μόλις βγαίνει το εκδρομικό να τα παίρνει και να κάνει 10.000 ζημιά στα 100 χιλιόμετρα στο τρένο. Να φτιάξουμε τις υποδομές, να λειτουργήσουν τα δρομολόγια και μετά συμφωνώ. Ένα τρένο που θα ξεκίναγε από τις Μικίνες που είναι ένας οικισμός του 4.000 π.Χ. και θα ήταν στην Πάτρα που είναι ενετική πόλη, θα παίρναγε διάμεσα από την Ολυμπία, νομίζω είναι παγκόσμια πρωτοτυπία. Και θα παίρναγε και από τους Κολοκοτροναίους και από την Τρίπολη, έτσι δεν είναι? Θέλω να πω, πριν τα κάνουμε αυτά, ας φτιάξουμε συγκοινωνία. Και κάποιοι να κάνουν και μελέτες, γιατί εγώ δεν ξέρω τι προϊόντα μπορεί να πουλάει η Πελοπόννησο. Αυτοί που μας κλείσανε χωρίς μελέτες. Δεν υπήρχε, και τελειώνω, καμία μελέτη που να έλεγε η Πελοπόννησο δεν συμφέρει. Αντίστοιχα υπήρχαν λογιστικά τερτύπια με τον προαστιακό τα εισιτήρια. Δεν είμαι σίγουρος, γι' αυτό δεν λέω πιο πολλά. Αυτοί που θα το ανοίξουν, ας κάνουμε μια μελέτη πώς θα το ανοίξουν. Πάντως το να κλείνουμε μηχανοστάσια δεν λέγεται ανάπτυξη. Η εγκατάλειψη είναι πλέον πασιφανής και στον πιο άδαη. Και ελπίζω όσοι μας ακούσαν να γίνανε λίγο πιο σοφοί. Κύριε Πρόεδρε. Λοιπόν, νομίζω ότι αναλύσαμε αρκετά πράγματα. Σήμερα απαξιώνεται ο σιδηρόδρομος, όλος ο σιδηρόδρομος, είτε για να ιδιωτικοποιηθεί, είτε για να μπορούν βάσει της οδηγίας, πάνω στις σιδηροδρομικές γραμμές να κυκλοφορούν και άλλοι. Πιθανόν με μικρότερη τρενοσέ ή και με καθόλου τρενοσέ. Εμείς επιμένουμε σε έναν ενιαίο καταρχάς δημόσιο σιδηρόδρομο. Η κάθε λέξη έχει την αξία της. Ενιαίο σιδηρόδρομο σημαίνει ένα κέντρο λήψης απόφασης. Δεν μπορεί με 5 κέντρα λήψης απόφασης να μπορείς να κάνεις δουλειά. Γιατί ο σιδηρόδρομος δεν είναι ένα αυτοκίνητο συγκρουόμενο να το πας γύρω-γύρω. Είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να λειτουργήσει σήμερα. Εμείς το βλέπουμε καθημερινά. Δημόσιο σιδηρόδρομος. Τι εννοούμε όταν λέμε δημόσιο σιδηρόδρομο? Στην υπηρεσία του λαού, ούτε το σιδηρόδρομο το δημόσιο του κάποτε με τις τρευλώσεις, ούτε ένα δημόσιο σιδηρόδρομο που ο σιδηρόδρομος θα μπορεί να τα κάνει όλα. Να πούμε ξαναφέρε εδώ να έχουμε 15.000 κόσμο για να ξανά έχουμε δημόσιο σιδηρόδρομο. Ξέρουμε, μιλάμε σοβαρά, ξέρουμε τι λέμε. Αλλά εγώ σας λέω ένα πράγμα. Με το τελείωμα των έργων στον άξονα, με την χώρα να είναι πύλη της Νότιας Ευρώπης, της Ευρώπης μάλλον, η νότια πύλη της Ευρώπης, το κέρδος από την ανάπτυξη θα μπορεί να χρηματοδοτήσει και τις τουριστικές γραμμές και την Πελοπόννησο, γιατί η Πελοπόννησος ξέρετε για πόσα έκλεισε, για 5 εκατομμύρια, δηλαδή είναι γελίο να το λέμε. Όταν, δεν θα πω νούμερα, ακούσατε πόσα δόθηκαν στον Μορέα γιατί είχε μείωση από τα έσοδα των διοδίων. Δηλαδή μιλάμε για τεραστίων διαστάσεων ποσό. Δηλαδή μας δουλεύουν δηλαδή ουσιαστικά. Θα μπορεί να λειτουργήσει και το διακοφτό, να λειτουργήσουν και οι υποδομές, να λειτουργήσουν και τα τουριστικά, να λειτουργήσει και το ναύπλιο και το λουτράκι που το έχουμε ξεχάσει. Όλα θα μπορούσαν να λειτουργήσουν και χωρίς να μπαίνει μέσα. Εάν μπορούσε να λειτουργήσει υπέρ του δημοσίου όλες οι μεταφορές, ειδικά οι εμπορευματικές που θα χρηματοδοτήσουν και θα αιμοδοτήσουν όλο το σιδηρόδρομο. Φτιάχνοντας και το δίκτυο, γιατί για τις υποδομές χρήματα για άλλους υπάρχουν. Αυτοί οι άλλοι, οι οποίοι στην Ευρώπη αποδεδειμένα τα λέω. Έτσι, μαθηματικά το λέω. Πόσες γραμμές έχουν κοπεί από όλη την πανελλαδικά? Έχουν καταργηθεί δηλαδή, περιφερειακές, Κιλίνη. Δεν λειτουργούν δηλαδή. Ναι, τις έχουν κόψει. Δεν λειτουργεί όλη η Πελοπόννησο. Η Δυτική Μακεδονία και η Ανατολική Μακεδονία Θράκη. Μην νομίζω ότι λειτουργεί. Συγγνώμη λίγο, 2 τρένα την ημέρα πάμε. Μην τρελαινόμαστε τώρα. Από τις 2.500 χιλιόμετρα που λέει ο ΣΕΝ. Όχι, μην το βλέπετε έτσι. Μην το βλέπετε έτσι. Τι λειτουργεί? Το Πάτρα, Αθήνα, Θεσσαλονίκη, τίποτα άλλο. Το Πάτρα, Αθήνα, Θεσσαλονίκη λειτουργεί, τίποτα άλλο. Ακούστε, η Πελοπόννησο, είναι το Αθήνα και άτου, είναι υπό αναστολή. Το δίκτυο δηλαδή δεν λειτουργεί. Δεν λειτουργεί καθόλου.
Καθόλου. Ένας προαστιακός μόνο στην Πάτρα και κατάκολο Ολύμπια περιστασιακά. Η Δυτική Μακεδονία για Φλόρινα δεν λειτουργεί. Και η Ανατολική Μακεδονία υπολειτουργεί. 2-3 την ημέρα δεν μπορεί να το πει λειτουργία. Προστράκι βέβαια. Έχουμε αφήσει όλο το κομμάτι, το κυρίαρχο κομμάτι της χώρας μας, το έχουμε αφήσει εγκαταλελειμμένο. Τι μου λέτε τώρα τι λειτουργεί? Το Πάτρα, το πιάτο Αθήνα, προαστιακό τίποτα άλλο και εμπορεύματα και Αθήνα ειδωμένη. Ο Εύρος επίσης έχει εκτός εκμετάλλευσης. Αυτό λέω. Όχι ο Εύρος. Ξαναμπήκε. Ναι. Τα μπήκε απάνω. Με ταξάδες. Μπήκε. Λοιπόν, εγώ φταίω, κύριε Πρόεδρε, μου τελείωσε για να. Εγώ αυτό έχω να πω. Πάλι θα τα ξαναπούμε. Εμείς με πολύ φιλότιμο προσπαθούμε να λειτουργούμε σε όδρομο. Από εδώ μεγαλώσαμε τα παιδιά μας, από εδώ φάγαμε ψωμί και το σεβόμαστε και τον αγαπάμε. Οποιαδήποτε, ακόμα και με αυτή την πολιτική η οποία είναι κατά του σιδηροδρόμου. Εμείς θέλουμε μια αλλαγή πολιτικής η οποία να είναι υπέρ της ορθολογικοποίησης και μέσα εκεί χωράει και ο σιδηρόδρομος. Δεν ζητάμε να γίνει από μια στιγμή στην άλλη τεράστια πράγματα, ξέρουμε τις δυνατότητες που υπάρχουν. Μια αλλαγή πολιτικής όμως υπέρ του σιδηρόδρομου, ο οποίος σιδηρόδρομος θα λειτουργήσει υπέρ της ανάπτυξης της χώρας από την αρχή, να ξεκινήσει και να δώσει εφόδια σε όλη την κοινωνία και σε όλη τη χώρα και στην οικονομία της χώρας. Αυτό για μας θα ήταν ό,τι καλύτερο μπορεί να συμβεί και σαν χώρα. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, εγώ θα ήθελα να σας πω σε ορισμένα θέματα που ετέθησαν. Το ένα είναι, ελέγχθη πολύ σωστά, ότι η γραμμή, όπως είπε ο κ. Πετρός πολύ σωστά, η γραμμή Άργος-Καλαμάτα, η μετρική, δεν συμφέρει βέβαια αυτή τη στιγμή ανάλογα για το ανάγλυφο του εδάφους και το μικρή ζήτηση έργου να γίνουν τεράστια έργα ώστε να είναι σύγχρονα, μπορεί να ανταποκριθεί. Νομίζω πως υπάρχουν ειδικά βαγόνια που αυξομειώνουν. Αυτό θα σας πω, αυτό πάω να σας πω. Λοιπόν, υπάρχει λύσεις όμως, διότι είναι τα περίφημα πεντολίνο ή tilting, ελληνικά ανακλεινόμενα. Εμείς σαν σύλλογος ήδη προ 20 ετίας κάναμε μια ειδική εκδήλωση με τις εταιρείες που θα βγάζουν, 3 τότε, τις καλέσαμε στο Hilton, μεγάλη εκδήλωση, κάλεσαμε τον ΟΣΕ τους πάντες. Προβάλαμε και κάναμε ειδική εισήγηση σε αυτό το πράγμα. Δόθηκε μια ευρεία δημοσιότητα. Δεν έγινε τίποτα. Γιατί αυτό πάει πιο γρήγορα? Αυτό, έχοντας διπλή ανάρτηση στις καμπύλες, δεν κόβει ταχύτητα. Δηλαδή η φυγόκεντροσκή, δύναμη δεν το πετάει απ' έξω. Με αυτόν τον τρόπο έχει μία αύξηση της μέσης ταχύτητας, ανεξάρτητα, χωρίς να αυξήσει την ταχύτητα της γραμμής, μία αύξηση στη μέση ταχύτητας κατά 30%. Εάν δηλαδή μπορέσεις, δηλαδή έχεις 100 είναι συν 130. Είναι σαν να πηγαίνεις με μέση ταχύτητα 130. Αν πηγαίνεις με 60, ανάλογα 318 είναι σαν να πηγαίνεις με 78. Αυτό αμέσως μέρος δίνει μία λύση. Και βέβαια μπορούσαν να γίνουν και άλλα κίνητρα για να πάει ο κόσμος και τα λοιπά, να γίνει ηλεκτροκίνηση μέχρι το Άργο στον Ναύπλιο, σαν προεστικός ο κ. Πετράκος, ώστε να είναι μία η αναμεταβίβαση. Εγώ πιστεύω πολλοί κόσμος θα το προτιμούσε, έστω και αν το δρόμο πάει πιο γρήγορα. Διότι είναι οι ανέσεις, η ασφάλεια, η αξιοπιστία, όλα αυτά, ιδίως όταν υπάρχει φρακάρισμα, θα πήγαιναν. Το δεύτερο, για πραγματικά τον τουρισμό. Στην Ελλάδα δυστυχώς μπήκαμε, και αυτό ακόμα δεν είναι τυχαίο, σε έναν εύκολο τουρισμό από το 50 και μετά, ιδίως από το 60 και μετά, ιδίως από τη δικτατορία. Τα πακέτα φέρνουν τους ανθρώπους ήλιο, θάλασσα κτλ. Αυτό είναι αδιέξοδο. Πρέπει να δούμε τον εναλλακτικό ή θεματικό τουρισμό. Αυτός αποδίδει. Είναι άνθρωποι, δηλαδή προσέξτε, όταν θα έρθει, γιατί έχουμε εμείς σε επαφή με πάρα πολλούς τέτοιους σε όλο τον κόσμο, εμείς σαν σύλλογος φίλους σιδηροδρόμων. Αυτός ο οποίος θα έρθει για να δει παράδειγμα τον οδοντοτό των Καλαβρίτων, δεν τον ενδιαφέρει αν θα του το δώσει ένας οδοντοτός στην Ελβετία, στην Τουρκία φθηνότερα, ενώ όταν πάει για ήλιο και θάλασσα που είναι το φθηνότερο. Αυτός έρχεται γι' αυτό. Είναι ένας άνθρωπος υψηλού μορφωτικού επίπεδου, υψηλού χρηματικού οικονομικού επίπεδου, σέβεται το χώρο, ξέρει τι ζητάει, είναι αναγκαστική η ζήτησή του. Άμα του το δώσεις, το έχει. Σας λέω ένα παράδειγμα. Το 1996 γιορτάστηκαν τα 100 χρόνια που έγινε ο οδοντοτός, που ήταν ένα θαύμα τεχνικής για την εποχή. Τότε το Υπεχοδέ ζήτησε, ήθελε να κάνει μαζί με το Δήμο μία γιορτή. Επειδή κανείς δεν είχε το know-how να φτιάξει, να βγάλει περιοδικό κτλ., τον έδωσαν σε εμάς και έτσι ήταν μία συνεργασία. Δήμος, Σύλλογος και Υπεχοδέ.
Τότε λοιπόν εμείς βγάλαμε ένα έκτακτο τεύχος του περιοδικού μας, αφιερωμένο, είχαμε τη δυνατότητα, μας χρηματοδότησε το ΠΕΧΟΔΕ, και από εκεί και κάτω φέραμε κάποιον από την Άγχεζε, ένα εγκαταλελειμμένο δίκτυο στην Αυστρία, που το πήρε η τοπική αυτοδιοίκηση με κάποιον ιδιώτη και κάνανε ξανά έναν οδοντοτό. Αυτόν τον άνθρωπο με πολύ ενδιαφέρον και μεράκι τον φέραμε και έκανε ειδική εισήγηση. Διότι εκεί η τοπική αυτοδιοίκηση δεν είναι σαν εμάς, είναι σε υψηλό επίπεδο, δεν είναι σε νηπιακή ηλικία. Κάνει τέτοιες δουλειές, όχι αυτά που κάνει η δικιά μας αυτοδιοίκηση. Λοιπόν, κατόπιν αυτού, αυτός έκανε μια ειδική εισήγηση και μας είπε αυτό το καταπληκτικό δίκτυο, αν πραγματικά το προωθήσετε τουριστικά, εγώ θα κάνω μια φωτογραφία εκεί και σας θα στέλνω τουλάχιστον 40.000 ανθρώπους κάθε χρόνο. Αυτό καταλαβαίνετε τι σημαίνει για την περιοχή και την Ελλάδα. Τίποτα, διότι δεν έζω μέχρι να κάνουν πότε είπαν οι γραμμείς πότε αυτό δεν υπήρχε και δεν έγινε τίποτα. Εμείς προσπαθήσαμε, δεν έγινε τίποτα. Τώρα μπορεί να γίνει, και μάλιστα τότε υπήρχε εισήγηση να επεκταθεί ο οδοντοτός μέχρι το χιονοδρομικό κέντρο. Διότι στην Ελλάδα, και αυτό είναι μια ελληνική πρωτοτυπία, χιονοδρομικά κέντρα που πας με το γιοταχή σου μέσα στο χιόνι και τον πάγο. Παντού, σε όλη την Ευρώπη, πάνε τρενάκια. Και δεν έχεις να την τηλεπορροφείς, ή παίρνεις τελείως το τρένο από την Αθήνα, ή πας με το αυτοκίνητό σου, το αφήνεις κάτω στον κάμπο και παίρνεις το τρένο και ανεβαίνεις. Και κάνεις τα σκι σου και τα λοιπά και δεν έχεις ανάγκη. Λοιπόν, αυτή η επέκταση θα έγινε άλλη διάσταση, θα έδινε σε όλη αυτή την περιοχή. Το τέλος θέλω να τονίσω, κλείνοντας, κάτι άλλο. Είπαμε για τις όποιες ευθύνες, πολύ σωστά, κυβερνήσεων, υπευθύνων, τα πάντα. Υπάρχουν όμως και κάποιες άλλες ευθύνες. Υπάρχει ένας κόσμος ο οποίος από πραγματική έλλειψη γνώσης και παιδείας, ένα μεγάλο μέρος δυστυχώς των πολιτών, πιπιλίζει καραμέλες που του δίνουνε, και αυτός ο κόσμος πιστεύει ότι οι δρόμοι πρέπει να γίνονται για το γιοταχή, ότι οι υπάλληλοι στον ΟΣΕ δεν δουλεύουν, ότι είναι υπεράριθμοι, ότι όλα αυτά που είπαμε. Εγώ τα έχω δει και έχω ζήσει πώς δουλεύουν στα εργοστάσια κτλ. Τότε και τώρα. Ναι, έχω δει και υπαλλήλους, διοικητικούς που θέλουν κλωτσιά. Ναι, και σε αυτό όμως φταίει οι πολιτικοί που τους διορίζουν κτλ. Και επειδή δεν έχουν προσόντους, τους διορίζουν διοικητικούς. Αυτή είναι ελάχιστη. Βασικά γίνονταν δουλειά και γίνεται. Έχει δίκιο ο κ. Αναγνωστόπουλος, όπως τα περιέγραψε, αυτή είναι και η δικιά μου εμπειρία. Λοιπόν, ένα αυτό. Δεύτερον, δεν καταλαβαίνει λοιπόν την αναγκαιότητα του σιδηρόδρομου. Του φτιάχνει στον Εγνατία παράδειγμα και δίπλα με το γιοταχή του. Λες και οι υποδομές της οικονομίας των μεταφορών γίνονται βασικά για να πηγαίνουμε εμείς να σουλατσάρουμε και να σπατάλαμε τα χρήματά μας. Πρώτα γίνεται σαν υποδομή μεταφορών εμπορευματικών. Τι συμφέρει καλύτερο, ο σιδηρόδρομος ή ο δρόμος? Τρίτον, πώς τη λένε, η τοπική αυτοδιοίκηση. Μια μεγάλη ιστορία. Εγώ όταν ήμουν νέος, θυμάμαι έκανα αγώνες στο πανεπιστήμιο, έφαγα ξύλο για να υπάρχει αποκέντρωση κτλ. Το πιστεύετε αυτή τη στιγμή αντίον της αποκεντρώσεως. Δεν έγινε τίποτα άλλο παρά αποκέντρωση του ρουσφετιού εκτός των ορισμών φωτεινών εξαιρέσεων. Έτσι. Ο Καλλικράτης είχε άλλο σκοπό, δεν είχε την αποκέντρωση. Όχι αυτή την αποκέντρωση. Μιλάω που δόθηκαν εξουσίες στους Δήμους πριν γίνει ο Καλλικράτης. Ναι. Δεν είναι η θέση να αναλάβουν αυτό. Παίρνουν τα χρήματα και αντί να βοηθήσουν τέτοια πράγματα, δηλαδή έχουν κάποιο τα ΠΕΠ και τα λοιπά. Αντί να πούνε να φτιάξουμε το τρενάκι, να δώσουμε να κάνουμε. Έχουν δημιουργήσει στρατηγικές σχέσεις. Και όχι μόνο αυτό, εμποδίζουν τον ΟΣΕ και τα ξέρουν οι κύριοι. Βγάζουν το σταθμό. Είναι δυνατόν ένας προαστιακός που είναι το μετρό της περιφέρειας, ο κύριος Δήμαρχος και η τοπική αυτοδιοίκηση Κορίνθου και τα λοιπά, να το βγάλουν 5 χιλιόμετρα απ' έξω, μα σε όλο τον κόσμο. Οι βασικές λειτουργίες της πόλης και κυρίως οι μεταφορές είναι στο κέντρο για να εξυπηρετεί το άνθρωπος. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο υποθηκεύουν την ανάπτυξη, την ποιότητα της ζωής, τα συμφέροντα των πολιτών που δεν καταλαβαίνουν όμως και τους ψηφίζουν. Άμα δεν αλλάξουν αυτό, δεν αρκεί μόνο η εξουσία πια είναι. Αυτά και ευχαριστώ. Παρακαλώ κύριε Βουλευτά. Λοιπόν, αυτά που είπαν πριν οι κύριοι επιβεβαιώνονται και με έναν τον πολύ χαρακτηριστικό τρόπο από τους εργαζόμενους, τους ελάχιστους εργαζόμενους οι οποίοι βρίσκονται στο μηχανοστάσιο της Καλαμάτας, οι οποίοι επαναλειτουργήσαν τα τρένα όπως και πέρυσι και φέτος για ένα διάστημα που έγινε για το πανηγύρι που λέμε της Μεσίνης, απέδειξαν, και αν πραγματικά ενισχυθεί με προσωπικό για να μην χαθεί η τεχνογνωσία, έχει απόλυτα δίκιο αυτά που λέει ο κ. Παρασκευόπουλος, χάνεται τεχνογνωσία, άριστη τεχνογνωσία, υψηλού επίπεδου τεχνογνωσία. Άρα λοιπόν αυτό που χρειάζεται η χώρα και ο λαός είναι
έναν, όπως σωστά υπόθηκε και από τον πρόεδρο της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Σιδηροδρομικών, έναν ενιαίο δημόσιο σιδηρόδρομο. Αυτό είναι η δική μας θέση. Συμφωνούμε, έχουμε την ίδια θέση με τους εργαζόμενους στο σιδηρόδρομο, έναν ενιαίο δημόσιο σιδηρόδρομο, έναν σιδηρόδρομο ανασυγκροτημένο, ο οποίος θα λειτουργεί προς το συμφέρον του λαού, χωρίς πελατειακές σχέσεις και ιστορίες από πίσω και αμαρτωλές συμβάσεις διάφορες, ένα σιδηρόδρομο ο οποίος θα μπορεί να στηρίξει την ανάπτυξη της χώρας. Και σε αυτή την κατεύθυνση ο ΣΥΡΙΖΑ θα πράξει αυτά που πρέπει για να προχωρήσει, για να ανασυγκροτηθεί οικονομικά η χώρα, η οποία αυτή την ώρα είναι κατεστραμμένη. Μάλιστα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Ειλικρινά ήταν μια ενδιαφέρουσα συζήτηση. Θα κάνουμε μια απόπειρα μετά από κάποιο καιρό με τα νέα δεδομένα που θα έχουμε, ίσως να είμαστε όλοι εν ζωή και να αποφύγουμε με την απεσιοδοξία. Υπάρχει αγώνας. Κανένας αγώνας δεν είναι χαμένος αν δεν έχει δοθεί. Και θα το δώσουμε. Έχουμε μπροστά πάρα πολλά πράγματα. Ελπίζουμε, χωρίς να είμαστε τυφλά σε κόμματα, ότι πάμε για το καλό του τόπου. Και πιστεύω ότι το τραγουδάκι που λέει ότι το τρένο θα σφυρίξει τις φορές, πράγμα θα είναι πραγματικότητα και θα σφυρίξει όλες τις γωνιές της Ελλάδος εκεί όπου περνάει το τρένο. Καλή σας νύχτα, ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ.